Γεια σας παιδιά, θα κάνουμε ένα βίντεο πώς να συνδέσετε το Play 4 στο ίντερνετ. Πάτε στις ρυθμίσεις. Πατάτε εδώ. Μετά πατάτε, τώρα το έχω ανοιχτό. Πατάω Χ για να το κλείσω και για να το ανοίξω πάλι Χ. Πατάτε κάτω. Μετά τέρμα πάνω. Πάλι τέρμα πάνω. Μετά γράφετε το κωδικό. Μετά πατάτε κάτω. Οκ. Περιμένετε. Περιμένετε πάλι. Πατάτε τεστ. Μετά τα βρήκε όλα συνδεμένα. Πατάτε όμικρον και είναι ήδη συνδεμένο. Αυτό ήταν το βίντεο. Άλλη φορά θα κάνω βίντεο με το GTA 5 ή το Minecraft. Αυτό ήταν το βίντεο. Πρώτη φορά στο YouTube. Και γεια σας.